Σακλά! Άκου δεν μπορείς μαλάκα, δεν το μαλάκα. Τι λύθες είναι, κάτι εδώ. Έχεις κολλήσει στο 2000. Και ένα βιντεάκι. Βιντεό. Αυτό ήταν χέσιμο. Αυτό ήταν σηκατό. Αυτό δεν ήταν κλάσιμο. Σούζα μπορείς. Άρα μια σούζα. Ηλίας το σηκώνει, Ηλίας εσύ σηκώσα τώρα. Ναι. Άρα πας σηκώσα τώρα. Μην πέσεις όμως. Κάτω, ανέβαρε καβάλα το μαλάκα. Δες βλάστησε ρε φίλε. Φύση ρε.